Γεια σας! Σε αυτό το μάθημα θα σας δείξουμε πώς μπορούμε να μετατρέψουμε το αρνητικό σε μια έγχρωμη φωτογραφία. Πολύ απλά και γρήγορα. Το πρώτο που θα κάνουμε είναι να δημιουργήσουμε εκ νέου layer πατώντας Ctrl και J ώστε να επεξεργαστούμε το αρνητικό. Τώρα αυτό που θα κάνουμε είναι το εξής. Πηγαίνουμε Image, Adjustments και Invert για την αντιστροφή χρωμάτων. Αλλιώς μπορούμε να πατήσουμε από το πληκτρολόγιο Ctrl και I. Βλέπουμε ότι είμαστε κοντά στο τελικό αποτέλεσμα. Το μόνο που μας μένει να κάνουμε είναι να πάμε Image, Auto Tone και στην ουσία έχουμε τελειώσει. Δεν χρειάζεται να επιλέξουμε και Auto Contrast και Auto Color άμα θέλουμε να το κάνουμε. Και όπως βλέπουμε έχουμε μετατρέψει το αρνητικό σε έγχρωμη φωτογραφία. Τόσο απλά. Αυτό ήταν το σημερινό μάθημα.